Η Γερόντισσα Γαβριλία ήταν αυτό που χαρακτηριστικά το είπε ο γέροντάς μας σε ένα βιβλίο που γράψαμε με μαρτυρίες για τη Γερόντισσα. Ήταν η Γερόντισσα της χαράς. Για μένα ήταν πολύ σημαντικό σταθμό στη ζωή μου. Λίγες φορές τη συνάντησα, πρόλαβα δηλαδή, αλλά ήταν η πρώτη μοναχή που είδα στη ζωή μου. Και ήταν τόσο λαμπερό το πρόσωπό της, δηλαδή η χαρά που είχε ακτινοβολούσε και στο πρόσωπό της, που ενώ ήταν 91 ετών όταν την είδα, ήταν ένα πρόσωπο πάρα πολύ καθαρό, πάρα πολύ φωτεινό, πάρα πολύ σαν παιδάκι. Πραγματικά σαν ένα παιδάκι μέσα σε ένα σώμα έτσι, πια είχε κυρτώσει, ας πούμε, από την ηλικία. Αλλά είχε μια χαρά, εξέπευε μια χαρά και μια καθαρότητα που πραγματικά σε έκανε να ζηλεύεις και να λες: εγώ θυμάμαι, είπαμε το μυαλό μου τότε, εκείνη ήταν 91, εγώ ήμουν 19. Έλεγα: αν έτσι ο μοναχισμός, αυτό είναι ευλογία, αυτό είναι ομορφιά. Και πραγματικά ήταν η πρώτη εικόνα που κράτησα. Ήταν ένας άνθρωπος ανοιχτός. Η ζωή της ήταν ιεραποστολή. Η ζωή της ήταν ιεραποστολή. Όχι σαν μοναχή και πριν γίνει μοναχή. Είχε σπουδάσει στην Αγγλία ρεφλεξιολόγος και είχε πολύ καλή δουλειά. Και εδώ στην Ελλάδα είχε ένα ιατρείο πολύ καλό στο Κολονάκι και βοηθούσε τους ανθρώπους και ήταν και φυλακόλουθη και ήταν και ελεήμων και όλα τα καλά τα είχε. Μια μέρα μπήκε μάλλον όσες φορές, όχι μία, έλεγε η ίδια ότι όσες φορές τύχαινε να βρεθεί στην εκκλησία, ενδιάμεσα ας πούμε, πάντα έπεφτε στην περικοπή, είπαγε: πόλεις τα υπάρχοντά σου, δώσου το χείς και ακολούθηνε. Και τότε είπε: ωραία, δεν θα κρατάω τίποτα για τον εαυτό μου, θα τα δώσω όλα. Και στην αρχή που ζούσε η μητέρα της, κρατούσε μόνο τα απαραίτητα. Αλλά μετά από ένα όνειρο που είχε δει, κατάλαβε ότι ούτε αυτά τα απαραίτητα πρέπει να κρατήσει. Κοιμήθηκε και η μητέρα της, ήταν πια τελείως ελεύθερη, τα πούλησε όλα, δεν είχε τίποτα. Όταν λέμε τίποτα. Ένα βιβλιάριο του ΟΓΑ, όταν έγινε μοναχή, που έχουμε εμείς μοναχή, και ένα βαλιτσάκι που είχε την Καινή Διαθήκη και κάτι. Αυτό. Τίποτα. Και το έκανε επίτηδες, εφάρμοσε το Ευαγγέλιο. Αυτή ήταν η πρώτη της ιεραποστολή. Εφάρμοσε το Ευαγγέλιο. Δηλαδή, δεν κράτησε τίποτα για τον εαυτό της και όπου την πήγαινε ο Χριστός, αφημένη στο θέλημά του. Εγώ έλεγε: είμαι υποτακτική στο θέλημα του Χριστού. Και όποιος τη συναντούσε, της έλεγε: πάμε Γερμανία. Πάμε, έλεγε: ναι. Έλεγε: πες εσύ το ναι και ο Θεός θα το κάνει όχι. Και αν ήταν για το δικό της το καλό, θα πήγαινε. Και του ανθρώπου που την καλούσε. Αν όμως δεν ήτανε, τότε θα της έλεγαν, και τη συνέβη πολλές φορές, την τελευταία στιγμή: αχ, λέει, συγγνώμη, δεν άλλαξε τα σχέδια, δεν σας χρειαζόμαστε. Και έτσι εκείνη δεν είχε καμία έγνοια, κανένα άγχος, καμία αγωνία. Όταν τη ρωτούσανε: είναι καλοί άνθρωποι? Λέει: πολύ καλοί. Δηλαδή δεν έβλεπε κάτι κακό. Και κλέφτης είχε πει μες στο σπίτι, τον κέρασε. Και όχι απλά τον κέρασε, ένας μαύρος και χτύπησε τα κουδούνια εκεί και είχαν πανικοβληθεί όλοι. Άνοιξε, καλόστρωνε, λουκουμάκι, γλυκάκι, αυτό, και συζητήσανε. Και αυτός ο άνθρωπος τη βοήθησε μετά στη μετακόμιση που έκανε. Δηλαδή, τι να πει κανείς, και οι πέτρες ακόμα νιώθουν όταν κάποιος άνθρωπος, ας πούμε, άνθρωπος του Θεού. Δεν μπορεί να σε αφήσει ασυγκίνητο. Αυτή ήταν λοιπόν η θεολογία της και η φιλοσοφία της ήταν αυτή. Αφημένη στα χέρια του Θεού. Έλεγε: κάθε μέρα υπογράφω εν λευκό. Μπορείτε να φανταστείτε τι σημαίνει αυτό. Υπογράφω εν λευκό. Τη βρήκε και δεν πέρασε βέβαια ρόδινα, έτσι. Και δοκιμασίες και καρκίνο πέρασε. Και θλίψεις πολλές. Και συκοφαντίες πολλές. Ακόμα και κοιμημένοι τη συκοφαντούν, ας πούμε. Ναι. Ίσως γιατί δεν μπορούσαν να την καταλάβουν το πνεύμα της. Ένας άνθρωπος ελεύθερος που έβλεπε στα πρόσωπα των άλλων ανθρώπων την εικόνα του Θεού. Ας ήταν από όπου ήθελε, από όποια χώρα του κόσμου ήθελε, από όποια θρησκεία του κόσμου ήθελε. Δεν είχε το φόβο ότι εγώ θα χάσω την πίστη μου. Μα δεν χάνεις αυτό που το έχεις. Δεν μπορείς να το χάσεις. Σημαίνει ότι δεν το είχες. Και μπορούσε να ανεχτεί και τη συκοφαντία. Θυμάμαι ένα περιστατικό. Μου είχε κάνει μεγάλη εντύπωση, γιατί γνώρισα πάρα πολλούς ανθρώπους τα τελευταία χρόνια που την ήξεραν, για να μαζέψω έτσι υλικό για το βιβλίο αυτό, γιατί ακριβώς ήταν μαρτυρίες. Και μου είχε κάνει εντύπωση που κάποια στιγμή μιλούσε κάπου η Γερόντισσα και κάποια κυρία από κάτω του συκοφαντούσε. Αυτά, έλεγε. Μετά όμως έμαθε ποια είναι. Και πήγε και της ζήτησε συγγνώμη. Και της λέει η Γερόντισσα: ευχαριστώ πάρα πολύ που μου το είπατε. Άλλωστε δεν το ήξερα. Τι είχατε πει, αλλά εγώ δεν μπορώ να σας συγχωρέσω. Αυτή λέει: κόμπλαρε, γιατί δεν μπορείτε να με συγχωρέσετε? Γιατί απλούστατα δεν με βλάψατε. Δηλαδή δεν άφηνε, σίγουρα σαν άνθρωπος λυπόταν και επικρινότανε
ξέρουμε και ιστορίες. Αλλά δεν άφηνε τίποτα να μπει ανάμεσα στο Χριστό και σε εκείνη. Δεν της χάλαγες, να γυρίσουμε στο προηγούμενο, το λογισμό της με τίποτα. Στο χέρι της δεν ήταν. Και μιλάμε άνθρωποι, πολλοί άνθρωποι που ευεργετήθηκαν, το κλασικό ξέρετε, πώς έλεγε, ουδής ασφαλέστερος εχθρός από τον ευεργετηθέντα χάριστο. Δεν έμενε όμως εκεί. Ή ας πούμε, πολλά νέα παιδιά τα βοήθησε να σπουδάσουν, να φύγουν στην Αγγλία, να σπουδάσουν. Της έλεγε μία. Μα θα σου φύγει αυτή η κοπέλα που σε διακονεί και εσύ τι θα κάνεις. Το θεωρούσε προσβολή. Εγώ τι θα κάνω. Πού θα βοηθήσει το παιδί να προχωρήσει τη ζωή του. Εγώ και ο Θεός πάνω στη γη. Δηλαδή, και όπου και αν πέρασε, έζησε στην Αγγλία όταν γινόντουσαν οι βομβαρδισμοί. Στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, τότε που σπούδαζε και δούλευε. Όλοι πηγαίναν στα καταφύγια. Εκείνη έπαιρνε μια τυφλή Εβραία και γυρίζαν στους δρόμους, στους έρημους του Λονδίνου, γιατί η τυφλή Εβραία είχε κατάθλιψη και δεν μπορούσε να χωθεί στα καταφύγια, δεν μπορούσε. Και τη λέγανε: Καλά, δεν φοβάσαι, λέει, σε βρήκαμε μια μπόμπα. Και έλεγε η ερώτηση: Μα να με βρει μπόμπα, θα με βρει και στο κρεβάτι μου, θα με βρει και στο δρόμο, θα με βρει και παντού. Δηλαδή ήταν τόσο αφημένη στο θέλημα του Θεού που έλεγε: Εγώ γιατί να στεναχωρηθώ. Και έλεγε πάντοτε: Εγώ λέει, πιστεύω ότι ο Θεός ή όλα είναι θέλημά του, το καλό δηλαδή, αυτό κάτι όμορφο που γίνεται, ή παραχώρησή του, το κακό. Άρα εγώ λέει, γιατί να στεναχωρηθώ. Αν ο Θεός επιτρέψει, όπως έβγαλε τον καρκίνο, ας πούμε. Θέλημά του είναι. Της λέγανε γιατί όταν είχε πάθει τον καρκίνο, ξεκουράσου, μιλάς, μη κάνεις, μοιράζεις. Έλεγε, ρώτησα, εγώ δεν έχω καρκίνο στην ψυχή, στο σώμα έχω. Και πάλευε εκεί, πάλευε. Είχε και πολύ έτσι σθένος, πολύ κουράγιο. Δηλαδή ένας άνθρωπος που πραγματικά, επειδή αγάπησε πολύ τον Χριστό, αγάπησε πολύ και τους ανθρώπους και δεν τους ξεχώριζε. Και αυτό σας λέω, ξεκίνησε και πριν γίνει μοναχή. Σε μια ηλικία, μέση ηλικία, ένιωσε έτσι την κλίση από τον Χριστό και πήγε και έγινε μοναχή στη Βηθανία και ό,τι έκανε και ο μοναχισμός και η Ιεραποστολή ήταν με ευλογία. Ο πνευματικός της ήταν ο Άγιος Αμφιλόχιος Μακρύς της Πάτμου, ο οποίος της έδωσε την ευλογία να πηγαίνει να πάει στην Ιεραποστολή. Δεν έκανε κάτι από μόνη της. Μετά είχε τον πατέρα Λάζαρο Μουρ, μεγάλη μορφή της Εκκλησίας, είχε το Λεύ Ζηλέ κάποια στιγμή, δηλαδή σε διάφορα μέρη του κόσμου που βρέθηκε. Είχε γυρίσει όλο τον πλανήτη. Όλο τον πλανήτη είχε γυρίσει. Και όποιον άνθρωπο συναντούσε, είτε ήταν μικρό παιδάκι, είτε ήταν μεγάλος, τον έβλεπε με τον ίδιο σεβασμό, το κοιτούσε στα μάτια και άδειαζε τελείως η ίδια και άκουγε τον άλλο. Και όταν φεύγανε, δεν έκανε συνειρμούς να πει πώς να σώσω το καημένο το παιδάκι, πώς να σώσω τον έναν. Έλεγε: Εγώ δεν θα σώσω, ο Χριστός σώζει. Αλλά τι έκανε, προσευχότανε, τον άφηνε στα χέρια του Χριστού και μετά μπορεί να έπαιζε με τη γάτα ή να κάνει ασχολητά με κάτι άλλο. Και όταν θα ξαναρχόταν αυτό το πρόσωπο, τότε το ξανά πιανε πάλι από εκείνο το σημείο και συνέχιζε πάλι την πορεία. Δηλαδή είχε μια σχέση που και την ίδια και τον εαυτό της προστάτευε. Δεν άφηνε να μαραζώσει, ούτε να νιώσει ότι οι άνθρωποι εξαρτώνται από εκείνη. Που και αυτό, ξέρετε, πολλές φορές είναι εγωισμός που την πατάμε εμείς στον χώρο της Εκκλησίας. Νομίζουμε ότι θα σώσουμε τον κόσμο. Εμείς δεν θα τον σώσουμε. Όσες ώρες και αν κάτσουμε με έναν άνθρωπο και αν μιλήσουμε, δεν θα τον σώσουμε τον κόσμο. Η προσευχή σώζει, ο Χριστός σώζει. Η προσευχή μας είναι για τους ανθρώπους, ο Χριστός θα σώσει. Αυτό το είχε βιώσει πάρα πολύ καλά η γερότισσα. Και γι' αυτό νομίζω και εξωτερικά ακόμα έβλεπες αυτή την αγνότητα και την παιδικότητα και τη χαρά. Γιατί μιλάμε για χιλιάδες ανθρώπους, είχε δει σε όλα τα μήκη και πλάι του κόσμου. Υπάρχουν απίστευτα γράμματα ανθρώπων που αναρωτιόντουσαν ποιος είναι ο Θεός αυτής της γυναίκας. Και γινόντουσαν χριστιανοί. Γιατί, με το παράδειγμά της, δεν πήγε να τους δείξει το Ευαγγέλιο. Το ζούσε το Ευαγγέλιο. Και τη μία ήταν λέει στα παλάτια με την Ίντιρα Γκάντι να της κάνει θεραπεία, μασάζ. Την άλλη ήταν σε ένα χαμόσπιτο, κάτω, όλοι κάτω και εκείνοι, ας πούμε, με τα ποντίκια, με τους αρουραίους, με φίδια. Ένα σαν παραμύθινη η ζωή της, πραγματικά. Αλλά όμως με κέντρο πάντοτε έτσι, το κέντρο της ήταν πάντα ο Χριστός. Και αυτό μόρφαινε τη ζωή της.